Αφήστε τον δήμαρχο, ήρθε ο πρόεδρος. Μετάβολη. Στα γαπούλες σαρώνουμε όλη την Ελλάδα για τους αυριανούς παικταράδες. Εσύ και ο Κολοτούμπας στο πούλμαν. Χωριανοί, ελάτε όλοι στην πλατεία του χωριού. Ο Αγαπούλας κάνει δοκιμές. Ο παίχτης Οργόνη. Για πού είναι τώρα? Οργόνη. Ο παίχτης. Ο παίχτης. Αυτούς τους θέλω. Get in the bus. Μέσα. Πέναλτι. Αυτόν θέλω. Τον διαιτητή. Μεγάλο ταλέντο. Στο πούλμαν. Για να παίξουν πρέπει να τους τάξεις πριν. Για να παίξουν πρέπει να τους τάξω στην Τίνο. Τι θα γίνει με αυτές τις μπάλες? Όπου υπάρχει παράγκα, υπάρχει καλό ποδόσφαιρο. Τι σύστημα θα παίξουμε όλους αυτούς, πρόεδρε? Πούλμαν. Πρόεδρε, να ανεβώ. Τόσα γίδια έχω μέσα, το προβατάκια μας χαλάσει. Can we come in? Δεν έχουμε χωροκορησία. Τώρα έχουμε. Please girls. Δεν με διάλεξε μωρέ το γοργοπόδαρό μας, παραπήρε παίχτη από το διπλανό χωριό. Έμπα. Είναι ένας κάτσο. Στα γαπούλα, εγώ δοκίμασα παίκτες. Παιχτομάζωμα, τέλος.